Δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τέτοια οργή που ξαφνικά ξεχυλίζει από μέσα τους και βγήκαν και την εκτονώνουν κατά αυτόν τον τρόπο, αλλά δεν λύνεται. Δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Καλημέρα, καλημέρα. Η ώρα είναι 6 παρά 10. Είμαι ήδη στον δρόμο. Καλό δρόμο να έχετε. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Πληρώσαμε την γέφυρα 13,70 παιδιά, όποιος δεν ξέρει, 13,70. Πρέπει να φύγουμε νωρίς, γιατί μας περιμένει ένα μεγάλο ταξίδι και ένα όμορφο ταξίδι. Πάμε Καρπενήσι, θα περάσουμε καλά. Μείνετε μαζί μου. Πάμε. Αν ακούσεις πως εδώ θα βρεις μια νέα ράχοβα, μην το πιστέψεις. Στην Βρετανία απόλυτος κυρίαρχος ήταν, είναι και θα είναι η φύση. Γι' αυτό φτάνεις έως εδώ, για τις συγκλονιστικές διαδρομές, τα μοναδικά μονοπάτια και το επιβλητικό τοπίο που θα θυμάσαι όσο ζεις. Το συνθετικό του ονόματος του παραπέμπει σε νησί. Ένα νησί που αντί για θάλασσα περιβάλλεται από βουνοκορφές και πανύψηλα έλατα. Επιβλητικά βουνά να υψώνονται από πάνω, πυκνά δάση να σε περιβάλλουν, νερά να τρέχουν από παντού. Κάπως έτσι δεν γεννιούνται οι τρίλοι, και από αυτούς η Βρετανία έχει μπόλικους. Οδηγώντας σκέφτομαι πως μία μόνο φορά δεν φτάνει για να χορτάσεις αυτή την ομορφιά της φύσης και το αλπικό τοπίο στην Βρετανία, το Καρπενήσι και τα χωριά της. Οι αποχρώσεις εναλλάσσονται στο φυσικό τοπίο και όσο το βλέμμα σηκώνεται πιο ψηλά, το έντονο πράσινο κυριαρχεί από τα έλατα. Σημάδι επίσης το μεγάλο υψόμετρο που σκεπάζουν τις πλαγιές του βουνών, τα οποία αποτελούν τμήμα της οροσειράς του Πανετολικού. Υπάρχουν δύο διαδρομές, μάλλον τρεις. Εάν έρχεστε μέσω Πάτρα, μέσω Γέφυρα, δεξιά μέσω Ναυπάκτο που δεν το συνιστώ και δεν έχω και εικόνα, πριν το Αγρίνιο μέσω Πανετόλιο και μέσω το Αγρινίο. Μέσω Πανετόλιο δεν είναι τόσο, στο ανέβασμα εντάξει είναι στενός, θέλει προσοχή. Για χειμώνα δεν το συνιστώ αυτή τη διαδρομή που περνάω εγώ δηλαδή. Ανεβαίνεις 1500 μέτρα υψόμετρο και μετά κατεβαίνεις. Μέχρι το ανέβασμα είναι λίγο δύσκολο. Στο κατέβασμα περνάς από το χωριό Προυσό που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και όμορφο χωριό. Αυτά για τον δρόμο. Όλα καλά, συνεχίζουμε. Οδηγώ έχοντας στα δεξιά μου το ποταμό Καρπενησιώτη και αριστερά τις απόκρημνες αλλά εντυπωσιακές πλαγιές της Χελιδόνας που σε μερικές στροφές φτάνουν τόσο κοντά σου όσο να απλώσεις το χέρι για να τις πιάσεις. Ο ποταμός είναι φωσκωμένος και στις όχθες του βλέπω πλατάνια με τα κίτρινα και καφετή φύλλα τους έτοιμα να πέσουν μόλις μπει για τα καλά ο χειμώνας. Η χρωματική παλέτα αυτή την εποχή του χρόνου εντυπωσιάζει ακόμα και τον πιο αδιάφορο επισκέπτη. Μια χούφτα χωριά κρέμονται από τις πλαγιές των δύο βουνών που στριμώχνουν τον Καρπενησιώτη. Δεν είναι αυτό που λέμε παραδοσιακοί οικισμοί, μα κανένα πρόβλημα. Και βόλτα κάνεις και εξαιρετικές ταβέρνες βρίσκεις και καλούς ξενώνες. Από τα ωραιότερα είναι οι Κορισχάντες, το μεγάλο χωριό και το παλιό μικρό χωριό και πολλά άλλα. Διασχίζοντας την περιοχή της ποταμιάς, μια κλασική και υπέροχη διαδρομή, χαζεύω το φιδογυριστός δρόμος που χαρίζει ορισμένες από τις πιο όμορφες εικόνες της περιοχής. 32 χιλιόμετρα μαγείας πλάι στο ποταμό Καρπενησιώτη και ανάμεσα στα βουνά Χελιδόνα και Καλιακούντα. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Έφτασα στο όμορφο Καρπενήσι
Είμαι στην κεντρική πλατεία. Ο καιρός είναι υπέροχος. Για πόσο όμως δεν ξέρω. Τι θα δούμε εδώ? Γενικώς έχει αρκετά πράγματα για να δούμε. Θα προσπαθήσω να σας δείξω όσο μπορώ περισσότερο. Φύγαμε. Το Καρπενήσι είναι πρωτεύουσα της Βρετανίας, με πληθυσμό γύρω στους 7.000 κατοίκους. Παρότι είναι πρωτεύουσα του νομού, δεν έχει τα τεράστια μεγέθη. Είμαι μπροστά από το Δημαρχείο, όπως βλέπετε. Δεν λείπει κάτι. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Το Καρπενήσι βρίσκεται στο κέντρο του νομού, στην νοτιοδυτική πλευρά του Τιμφριστού, σε υψόμετρο 975 μέτρα περίπου. Απέχει 78 χιλιόμετρα από τη Λαμία και από το Αγρίνιο 80 χιλιόμετρα μέσω Προυσού. Κατά την αρχαιότητα, το Καρπενήσι έφερε το όνομα Ιχαλία και είχε βασιλιά τον Έβριτο, ο οποίος όχι μόνο ήταν άριστος τοξοβόλος, αλλά και εφευρετής του τόξου. Στο Καρπενήσι όλα είναι συγκεντρωμένα στην πλατεία. Ο Αντρέαντες το Κατσαντώνη και το Μάρκο Μπότσαρη. Η εκκλησία της Αγίας Τριάδος με το καμπαναριό που έχτισε ο διδάσκαλος του Γένος Ευγένιος Ιαννούλης, ο Αιτωλός. Οι πλάτανοι και οι καφετέριες μπλέκονται όλα μαζί σαν αποσπάσματα πολλών και διαφορετικών χρονικών στιγμών. Είναι μια πόλη με πλούσια ιστορία, η οποία έχει διακριθεί για την προσφορά της στην πατρίδα, καθώς πρωτοστατούσε πάντα σε πολλές στιγμές της ελληνικής ιστορίας. Στην πόλη λειτουργεί το Μουσείο Βονού και το Κέντρο Ιστορίας Πολιτισμού Βρετανίας, που διαθέτει διαμορφωμένες αίθουσες προβολών και εξοπλισμό σύγχρονης τεχνολογίας, ενώ στα γύρω χωριά υπάρχει πλήθος από λογογραφικά μουσεία. Η παραδοσιακή αρχιτεκτονική έχει διατηρηθεί σε αρκετό βαθμό, τόσο στα γύρω χωριά όσο και μέσα στην πόλη, με πλήθος καλοδιατηρημένων κτηρίων. Περνώ από την περιφέρεια στερεά Ελλάδας
περιφερειακή ενότητα Βρετανίας. Στην περιοχή υπήρχαν από τα αρχαία χρόνια διάφοροι οικισμοί στα περίχωρα της σημερινής πόλης. Σε έναν από αυτούς, στους βόρειους πρόποδες του Παλαιοκάστρο, βρέθηκε ο περίφημος θησαυρός του Καρπενησίου, μια συλλογή από 35 αριστουργήματα της ελληνιστικής χρυσογοίας. Είναι καθαρά ορεινή περιοχή, με τη μεγαλύτερη έκτασή της σε υψόμετρο μεγαλύτερο από 1000 μέτρα και διαθέτει μεγάλο υδάτινο πλούτο και τεράστια δασοκάλυψη. Το κλίμα του Καρπενησίου, καθώς και όλο το νομό Βρετανίας, είναι μεσογειακό, ουρινό, ανάγλυφο, με πολύ συχνές βροχοπτώσεις, ήπιους χειμώνες χωρίς να λείπουν τα χιόνια και δροσερά καλοκαίρια. Η θερμοκρασία κατά τους καλοκαιρινούς μήνες δεν ξεπερνά τους 25 βαθμούς Κελσίου. Η μονή της Παναγίας της Προσιώτισσας απέχει 32 χιλιόμετρα περίπου. Μικρό μεγάλο χωριό είναι στο ίδιο δρόμο. Από τα πιο διάσημα χωριά είναι περίπου στη μέση, 15 χιλιόμετρα. Έχω βγει από τους κεντρικούς δρόμους και έχω μπει τώρα στην κανονική πόλη, να το πω έτσι, το Καρπενησίο. Να ρίξουμε μια ματιά, καθώς μου αρέσει πάρα πολύ να μην βλέπω μόνο τα περιποιημένα. Ωραίο αυτό. Το Volkswagen είναι βετρίνα. Η μούρη του Volkswagen είναι βετρίνα. Χαρά. Το Καρπενήσιο φημίζεται πάντως σε την νυχτερινή ζωή του και πάνω απ' όλα για τη φύση που το περιβάλλει. Στα πόδια του επιβλητικού όρους Βελούχη, το οποίο έχει και πεζοπορικές ορειβατικές διαδρομές, και το χιονοδρομικό κέντρο. Και μία άγνωστη λίμνη αλπικού τύπου, η οποία όμως προσεγγίζεται μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες. Καλοπίστηκε πρόσφατα όμως, καθώς πλακουστρώθηκαν οι κεντρικότεροι δρόμοι του και μαζί με την πλατεία σαν άλλαξε όλη η ατμόσφαιρά του. Κοίτα να δεις τι κάνουν δύο πεζόδρομοι. Για να μπορέσω να σας δείξω όσο περισσότερο μπορώ και για να μπορείτε μάλλον όταν έρθετε να κάνετε όσα περισσότερα πράγματα μπορείτε, χρειάζεται κάποια βοήθεια. Γι' αυτό θα πάω να βρω το πάνω από το Evzin Active που διοργανώνουν όλες τις δραστηριότητες εδώ στην περιοχή και όχι μόνο. Άμα θέλετε μπείτε και στο site να δείτε τι γίνεται. Οπότε πάμε να κάνουμε την εξερεύνησή μας. Μία πόλη που καλοπίζεται, κοντινά χωριά που αναπτύσσονται, φιλόξενοι ξενώνες, ταβέρνες με εκλεκτά εντέσματα, δραστηριότητες στη φύση. Τι άλλο να ζητήσει κανείς από μια ορεινή εξόρμηση στην καρδιά της στερεάς Ελλάδας. Είναι ο φίλος μου ο Πάνος από την εταιρεία Evzin Active, ο οποίος θα μας βοηθήσει και θα μας δείξει τα όμορφα μέρη εδώ στο Καρπενήσι. Γεια σου Πάνο. Καλημέρα. Τι κάνεις φίλε? Μια χαρά. Και εγώ μια χαρά είμαι. Χαίρομαι. Πού θα πάμε τώρα? Τώρα πάμε σε ένα εχθροτροφείο στο Γαύρο για πέστροφα. Αχα. Οπότε λες από εκεί να ξεκινήσουμε. Από εκεί ξεκινάμε και θα κατεβαίνουμε προς τα κάτω για να πάμε μοναστήρι και μετά άλλο τοπίο και μετά Μαύρη Σπήλια. Εκεί συνεχίζουμε. Οκ. Τα λέμε στο ηχθειοτροφείο. Είμαι στο ηχθειοτροφείο. Θα βρούμε τώρα την υπεύθυνη να μας μιλήσει. Εδώ είναι. Πέστροφα λοιπόν. Το μεγάλο χωριό βρίσκεται εκεί πάνω. Στη μέση της περίφημης διαδρομής στην Βρετανία που ενώνει το Καρπενήσι με το Προσώ,
φωλιασμένα σε ένα κατάπιτο τοπίο στην κοιλάδα του Καρπενησιώτη ποταμού, το μεγάλο και το μικρό χωριό ελπούν τις πηξίδες μας για μια σύντομη βόλτα ή για ένα Σαββατοκύριακο του χειμώνα. Το μεγάλο χωριό, αμφιθεατρικά χτισμένο σε υψόμετρο 750 μέτρα στους πρόποντες του όρους Καλιακούντα, κρατάει μέχρι και σήμερα το παραδοσιακό του χαρακτήρα, με καλοδιατηρημένα πέτρινα σπίτια, πλακόστρωτους δρόμους και βρύσες, ενώ προσφέρει και ενδιαφέρουσες επιλογές για διαμονή και φαγητό. Σε απόσταση 3 χιλιόμετρα ξεπροβάλλει σκαρφαλωμένο στις πλαγιές του Σχελιδώνας το παλιό μικρό χωριό. Παρά το όνομά του, κουβαλάει μεγάλη ιστορία. Αυτό που χαρακτηρίζει το παλιό χωριό με μόλις 3 μόνιμους κατοίκους είναι η απαράμιλη θέα του σε όλη την κοιλάδα της ποταμιάς, η οποία του χάρισε το προσωνύμιο το μπαλκόνι της Βρετανίας. Βέβαια, σαν το μπαλκόνι το πελίο δεν είναι στη Μακρινίτσα, αλλά είναι εξίσου καλό. Για πάμε να δούμε τώρα. Γεια σου βρε Αγγελική, τι κάνεις? Γεια σου Βασίλη, καλώς όρισες στα μέρη μας. Καλώς σας βρήκα. Εδώ στο Καρπενήσι. Δίπλα στον ποταμό Καρπενησιώτη. Δίπλα στο δρόμο για το μοναστήριο του Φροσού. Ναι. Έχουμε τη μονάδα μας. Τι έχουμε εδώ? Λοιπόν, έχουμε τη μονάδα μας που καλλιεργούμε πέστροφα. Πέστροφα λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Το νερό λοιπόν είναι νερό πηγής. Αυτό σημαίνει σταθερή και χαμηλή θερμοκρασία όλο το χρόνο. Αυτό βέβαια έχει ως αποτέλεσμα πιο σφιχτό και πιο γευστικό κρέας του ψαριού μας. Αχα. Και πιο αργή ανάπτυξη βέβαια. Σκέψου δηλαδή ότι τα ψάρια μας για να φτάσουν το μέγεθος που εμπορευόμαστε θέλουν 18 με 20 μήνες. Τέλεια. Μόλις φτάσουν λοιπόν σε αυτό το μέγεθος, τα βγάζουμε εδώ είτε για να τα πουλήσουμε φρέσκα, είτε για να τα πάμε στο εργαστήριο μέσα, εκεί που με βρήκες τώρα που ήρθες, για να τα κάνουμε καπνιστά, που είναι και το άλλο μας προϊόν και που με μεγάλη ευχαρίστηση να δεις και να γευτείς κιόλας για να δεις τι βγάζουμε. Ωραία, μπορούμε να δούμε. Εννοείται. Yes, πάμε να δούμε. Η Ήρμα και ο Μπούμπης. Και ο Μπούμπης. Γεια σου Μάνου. Αχα. Λοιπόν, για δείξε μας τώρα. Λοιπόν, αυτά είναι τα προϊόντα μας. Καπνιστή ολόκληρη πέστροφα έτσι όπως καπνίζουμε το ψάρι μας. Και μετά βγάζουμε το φιλέτο, γευστικά είναι το ίδιο με την ολόκληρη και εδώ είναι το μαριναρισμένο με λεμόνι, λάδι, πιπέρι, έχει πιο ιδιαίτερη, πιο πικάντικη γεύση. Τέλεια. Και αν θέλουμε... Εγώ δεν πίνω τσιπουράκι, απλά το μυρίζω. Εντάξει, εδώ μπορούμε να σε πείσουμε, να δοκιμάσεις λίγο. Πρέπει να σου πω ότι έχω πιει 2 τόνους τσίπορο μέχρι τώρα. Πίνω μόνο τσίπορο. Μόνο τσίπορο. Νομίζω ότι είναι το πιο ευγενές ποτό. Και επίσης σε μια σαλάτα μέσα είναι ένα πλήρες γεύμα. Ή με ζυμαρικά, ή με όσπρια. Δηλαδή δεν είναι μόνο μεζές, είναι και φαγητό. Βέβαια. Και είναι πολύ καθαρό ψάρι. Αν θέλει κάποιος να το αγοράσει, πού το... Εκτός εδώ, που είναι η πηγή, το διαθέτουμε σε διάφορα μαγαζιά Delicatessen. Εντάξει, εδώ στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Στα μεγάλα σούπερ μάρκετ, ναι, μπορείτε να το βρείτε. Μάλιστα. Αγγελική, κάτσε να γυρίσω έτσι την κάμερα. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εγώ χάρηκα. Εύχομαι να περάσεις υπέροχα στα μέρη μας. Ευχαριστώ. Να δεις τις ομορφιές μας. Όλες δεν θα τις δεις γιατί έχουμε πολλές. Και να ξανάρθεις. Ευκαιρία να ξανάρθεις. Δεν πρέπει να τα βλέπεις όλα. Όχι, έτσι ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Λοιπόν, ακριβώς. χάρηκα. Καλή συνέχεια. Γεια, ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαι στο πιο διάσημο σημείο, τον τρόπο να το πω έτσι, στο κλειδί, έτσι το λένε εδώ. Επειδή μοιάζει σαν κλειδί, περνάει το αυτοκίνητο από κάτω. Ο δρόμος περνάει από κάτω, το βλέπετε. Χαράντρα, ποταμάκι.
Και εδώ είναι τα πατήματα της Παναγίας. Λένε ότι η Παναγία πέρασε από εδώ για να πάει στο μοναστήρι. Πάρα πολλά κομποσκίνια, πάρα πολλά τάματα. Κοιτάξτε τι γίνεται. Κατεβαίνω τώρα. Πού έχουμε έρθει, φίλε? Έχουμε έρθει σε μια περιοχή που εμείς στον τόπο τη λέμε Διπόταμα, αλλά αριστερά μας είναι τα δύο ποτάμια. Αριστερά είναι το ποτάμι Καρπενισσώδης και δεξιά μας είναι το ποτάμι ο Κρικυλοπόταμος. Κανταμώνουν και γίνεται ο Τρικυριώτης ποταμός. Και το ποτάμι αυτό πέφτει στη λίμνη Κρεμαστών. Μάλιστα. Και από εδώ κάνουμε και rafting. Ναι, κάνουμε και rafting. Εκεί βλέπω στην γέφυρα κάποια βάση, γίνεται τίποτα? Είναι σε βάση σε κόκκινη στιγμή που υπάρχουν και κάνουμε ραπέλ το. Α, γίνεται ραπέλ λοιπόν. Λοιπόν, οπότε σε αυτό το σημείο εδώ δραστηριοποιούνται δύο εταιρείες για rafting, αν θέλετε. Είναι το Active Zin και Hellas Trekking. Αν θέλετε rafting, εδώ. Στο κέντρο καταπράσινων και πανύψηλων βουνών στα νότια του νομού Βρετανίας και μόλις 36 χιλιόμετρα από το Καρπενήσι βρίσκεται εδώ και 1000 περίπου χρόνια το ιστορικό και σε όλους μας ακουστό μοναστήρι της Κεράς της Ρούμελης, της Παναγίας της Προσιώτισσας, περιτριγυρισμένο από απότομους και άγριους βράχους που προκαλούν δέος και μόνο που τους ατενίζεις. Το μοναστήρι είναι ιστορικό, αγιασμένο, που η φήμη του ξεπέρασε τα στενά όρια της Ρούμελης, της Θεσσαλίας αλλά και της χώρας. Κατά χιλιάδες προτρέχουν οι πιστοί στη χάρη της. Άλλοι να την επικαλεστούν και άλλοι τερμά να την ευχαριστήσουν. Όχι μόνο τον Αύγουστο όπου και εορτάζει το μοναστήρι, αλλά και όλο το χρόνο. Έχω φτάσει μοναστήρι, το Πουσό. Θα προσπαθήσω να βρω κάποιον ηγούμενο να μου μιλήσει. Εκεί που σταμάτησε το περπάτημα η Παναγία, στη Μονή Προσού βρέθηκε σε ένα σπήλαιο η εικόνα της. Εκεί χτίστηκε το παρεκκλήσι που φιλοξενεί σήμερα τη θαυματουργή εικόνα. Αποδίδεται στον Ευαγγελιστή Λουκά και είναι επενδυμένη με ασημένιο κάλυμα που λέγεται ότι δόρισε στη Μονή ο Γιώργος Καραϊσκάκης, αφού έμεινε εκεί 6 μήνες, αναρρώνοντας από τραυματισμό σε μάχη του 1823. Το εκκλησάκι που βρίσκεται μέσα στο μοναστήρι είναι γεμάτο από κατελογγύες αφιερώματα. Γύρω από το παρεκκλήσι, στο χείλος της Χαράντρας, στο Προσιώτη, αναπτύχθηκε το μοναστήρι που εξελίχθηκε σε ένα από τα μεγαλύτερα προσκυνήματα της στερεάς Ελλάδας.
Η Ιερά Μονή Προσού ιδρύθηκε τον 12ο αιώνα και η αρχική της ονομασία ήταν Μονή Πυρσού. Το 1587 το καθολικό καταστράφηκε από πυρκαγιά. Ξαναχτίστηκε αμέσως μετά. Τότε περί το 1600 φιλοτεχνήθηκε και η εικόνα της Παναγίας. Πάρα πολύ όμορφο το μοναστήρι. Από τα λίγα που ξέρω, η ονομασία του την πήρε από τη εικόνα. Η εικόνα τη φέρανε από την Μπούρσα της Τουρκίας. Στις πρώτες δεκαετίες του 19ου αιώνα λειτουργήσε εδώ η περίφημη σχολή των γραμμάτων της Ρούμελης. Κατά την περίοδο της Επανάστασης το 1821 διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο ως καταφύγιο και ορμητήριο των αγωνιστών της περιοχής. Μεγάλο μέρος της Μονής κάηκε από τους Γερμανούς στις 16 Αυγούστου του 1944. Στο μουσείο που φιλοξενείται στο μοναστήρι θα ταυμάσετε όχι μόνο η Ιερά Κοιμήλια, αλλά και το σπατί, το φέση και την κουμπούρα του Καραϊσκάκη. Σήμερα στο μοναστήρι υπάρχουν 2 τριόροφοι ξενώνες για την φιλοξενία των προσκυνητών, μουσείο εκκλησιαστικών αντικειμένων και μουσείο ελληνικών γραμμάτων της Ρούμελης. Το μοναστήρι είναι ανοιχτό για το κοινό καθημερινά από τις 9 το πρωί έως τις 1 και από τις 3 έως τις 5 το απόγευμα. Δυστυχώς δεν βρήκα κάποιον ηγούμενο να μου μιλήσει και να μας πει περισσότερες λεπτομέρειες. Δεν πειράζει, ίσως κάποια άλλη φορά. Δεν επιτρέπουν να τραβήξουμε την κάμερα μέσα για τους ευνόητους λόγους. Ο τετραόροφος πύργος που βρίσκεται στον απέναντι λόφο είναι αδύνατο να μην τραβήξει την προσοχή σας. Υπάρχει παρόμοιος πύργος και στον δρόμο από τα νοτιοδυτικά. Είναι προφανές ότι οι 2 πύργοι ήταν μέρος του μοναστηριού και ο βασικός ρόλος ύπαρξής τους ήταν η αμυντική προστασία της Μονής. Η ονομασία που έχει επικρατήσει για τους 2 εξωτερικούς πύργους είναι η πύργη Καραϊσκάκη, επειδή ο ήρωας της Ελληνικής Επανάστασης έμενε κατά περίοδο στο μοναστήρι, εγκαθιστώντας μερικούς από τους άντρες του στους 2 πύργους. Επιπλέον, πρέπει να χρησιμοποιήθηκαν και σαν τόπους διαμονής μοναχών ή λαϊκών. Φεύγω από το μοναστήρι καθώς ο καιρός έχει αγκρέψει και κατευθύνομαι προς το Καρπενήσι, όπου είναι το ξενοδοχείο μου για απόψε. Αυτό που θα μπορούσα να πω μετά την πρώτη μέρα στην Βρετανία είναι ότι ήμουν συνέχεια περιτριγυρισμένος από εικόνες απείρου φυσικού κάλους και άκρη ομορφιά. Ανυπομονώ να ξημερώσει για να συνεχίσω την εξερεύνησή μου στην περιοχή. Βροχή, πολύ βροχή. Λοιπόν, αυτό είναι το ξενοδοχείο που με φιλοξενεί, Hotel Apollonion. Πάω να πάρω το δωμάτιο, να ξεκουραστώ λίγο. Γεια σας. Καλώς σας βρήκα. Είναι έτοιμο το δωμάτιό μου? Ναι, βέβαια. Δεν βρέχει καθόλου. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Το λόμπι εδώ. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, παίρνουν τα πράγματα και ανεβαίνουν. Πάμε να δούμε τώρα το δωμάτιο. Τέλεια. Να δούμε το μπαλκόνι. Όλα στο πιάτο. Μια χαρά, τέλεια. Για να δούμε και το μπάνιο. Σούπερ. Σούπερ. Καλά, η θεία δεν παίζεται. Ξεκούραση 1 ώρα και μετά πάμε βόλτα. Vez Vlog by Night, Καρπενήσι.
Bye.